Να χαιρετήσω με τον χαρούμενο εορτασμό, με το χαρούμενο εορταστικό χαιρετισμό του Χριστός Ανέστη. Μακαριότατε, σεβασμιότατοι, θεοφιλέστατε, ευλογημότατοι και οι καθηγητές, αγαπητοί συνάδελφοι και φίλοι. Η σημερινή συνάντηση μέσα στο πνεύμα του Χριστού και της Εκκλησίας μας, συνάντηση αδελφών που μας συνδέει όχι μόνο με την πνευματική μας ενασχόληση, αλλά μας συνδέει και ο λόγος του Κυρίου, θεωρώ ότι έχει για όλους στόχο την υλοποίηση μιας προσπάθειας για να βοηθήσουμε την Ελλάδα μας, την ελληνική κοινωνία, να μην απομακρυνθεί ακόμα πιο πολύ από τον Χριστό και τη διδασκαλία του. Και βέβαια η κατάσταση που έχει διαμορφωθεί δεν είναι ευχάριστη. Και η τελευταία, πριν από ένα μήνα ακριβώς, ανακοίνωση από την κυρία Υπουργό Παιδείας για τη δομή του νέου λυκείου μας έδειξε την πορεία που παίρνει η θρησκευτική διδασκαλία σε αυτό. Και εμείς, οι Έλληνες θεολόγοι, πρέπει να αντιδράσουμε. Και θέλουμε, νομίζω, να αντιδράσουμε. Το εγκαίρος είναι μια άλλη παράμετρος. Το έντονα και αποφασιστικά είναι μια τρίτη. Το δυναμικά είναι ίσως μια τέταρτη. Θα μπορούσα να προσθέσω κι άλλες, όμως σήμερα μια άλλη είναι η αντίδραση που νομίζω ότι πρέπει να προέλθει από τη συνάντησή μας. Η ενιαία αντίδραση όλου του θεολογικού κόσμου της Ελλάδος στη δραστική μείωση του θρησκευτικού μαθήματος που γίνεται και με τη μονόωρη διδασκαλία και με την υπαγωγή του στα επιλεγόμενα. Θα μου επιτρέψετε μερικές σκέψεις εντελώς πρακτικές. Πρώτα, το Υπουργείο Παιδείας από καιρό, από το 2010, είχε δείξει με τον γνωστό τρόπο των διαρροών που σκόπευε να οδηγήσει τη θρησκευτική εκπαίδευση των παιδιών των Ελλήνων. Βεβαίως και άλλα μαθήματα για τα οποία άλλοι ασφαλώς έχουν τον πρώτο λόγο, όχι το μόνο πάντως. Και υπήρξαν αντιδράσεις, σημαντικές θα έλεγα. Μια τέτοια θεώρησα ότι θα ήταν και η απόφαση της σεβαστής διαρκούς Ιεράς Συνόδου της Εκκλησίας μας, της 12ης Ιανουαρίου του 2011, για συγκρότηση επιτροπής προς επικοινωνία με το Υπουργείο Παιδείας. Όταν όμως ζήτησα με την αρμοδιότητα του μέλους την ενεργοποίησή της το Μάρτιο, από την 1η Μαρτίου ήδη, έλαβα την απάντηση ότι δεν υπήρχε τέτοια εντολή. Και ήρθαν οι ανακοινώσεις της κυρίας Υπουργού Παιδείας την 30η Μαρτίου, 30η το απόγευμα. Αποτέλεσμα της ανάγκης που δημιούργησαν είναι νομίζω και η σημερινή μας φάνηκε, είναι η σημερινή μας συνάντηση. Τρία είναι τα θέματα για τα οποία εκτιμούμε ότι είναι ανάγκη να υπάρξει άμεση, ισχυρή, μαζική αντίδραση, πρώτα μεν από το θεολογικό κόσμο της χώρας και δεύτερο, και είναι σημαντικό τούτο, από το πλήρωμα της Ορθοδόξου Εκκλησίας μας. Να εξηγηθώ για κάτι που είναι πολύ γνωστό. Πλήρωμα της Εκκλησίας μας εννοούμε ολόκληρο το λαό μας που είναι μέλη της Ορθόδοξης Εκκλησίας, αλλά και την ηγεσία του. Τη διοίκηση της Εκκλησίας μας, τους κληρικούς μας και ιδιαίτερα τους ιεράρχες μας. Και τούτο γιατί δεν μπορούμε να αποδεχθούμε τη δήλωση της κυρίας Υπουργού Παιδείας που έκανε στο Λονδίνο στις 9 Φεβρουαρίου, κατά την οποία, εισαγωγικά, το μάθημα θρησκευτικών απαλλάσσεται από εκκλησιαστικές επιρροές και θα αναφέρεται πλέον σε όλες τις θρησκείες. Μέχρι εδώ τα εισαγωγικά. Οι Έλληνες Ορθόδοξοι Χριστιανοί είμαστε η Εκκλησία και τα παιδιά μας τα στέλνουμε στο ελληνικό σχολείο και έχουμε λόγο για το ό,τι θα προσφέρει σε αυτά το ελληνικό σχολείο. Και το λόγο αυτό, επισήμως αν θέλετε, δεν μπορεί παρά να τον εκφράζει η διοίκηση της Εκκλησίας μας και όχι μόνο η κυρία Άννα Διαμαντοπούλου, ευτυχώς όχι μόνο ο κάθε Υπουργός Παιδείας. Τα τρία θέματα είναι η διατήρηση της 2ωρης εβδομαδιαίας διδασκαλίας του μαθήματος σε όλες τις τάξεις και τύπους των σχολείων της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Ένα πάγιο αίτημα για την Πανελλήνια Ένωση Θεολόγων. Το δεύτερο, η διατήρηση του υποχρεωτικού χαρακτήρα της διδασκαλίας του μαθήματος για όλα τα παιδιά των Ορθοδόξων οικογενειών. Θα πρέπει να απορριφθεί με έντονο τρόπο ο χαρακτηρισμός του ως μαθήματος επιλογής, έστω και αν γίνεται σε μια τάξη μονάχα. Πάντα υπάρχει η απειλή να ακολουθήσουν και άλλες τάξεις. Το τρίτο θέμα. Η απόρριψη της μεταβολής του ονόματος του μαθήματος. Είναι το μόνο μάθημα που δέχτηκε τέτοια μεταβολή σε σειρά όλη δεκαετιών της ελληνικής εκπαίδευσης. Λίγα, πολύ λίγα λόγια
για καθένα από τα θέματα αυτά. Για τη δίωρη διδασκαλία δεν νομίζω ότι υπάρχει καμιά αντίρρηση. Και η παιδαγωγική θεωρία και πράξη, και η κείμενη νομοθεσία, και η νομολογία του Συμβουλίου της Επικρατείας, και η καθημερινή σχολική ζωή, η τελευταία κραυγάζει του θέματος, απορρίπτουν τη μονόωρη εβδομαδιαία διδασκαλία οποιοδήποτε μαθήματος. Αλλά και αυτή η ίδια η κυρία Υπουργός είχε δηλώσει πως στο νέο Λύκειο δεν θα υφίσταται ελέγχθη η μονόωρη διδασκαλία. Αλλά τότε που το είπε αυτό η κυρία Υπουργός, προωθούσε άλλο τρόπο της υποβάθμισης του μαθήματος των θρησκευτικών στη Δευτέρα Λυκείου. Την επιλογή. Ύστερα άλλαξε τρόπο. Υπολογίσετε μάλιστα, παρακαλώ, ότι και αυτό το νέο μάθημα της ερευνητικής εργασίας, για το οποίο όλοι όσοι έχουν εμπειρία της τάξης φαντάζονται πώς και τι θα γίνεται, είναι δίωρης διδασκαλίας και στις δύο τάξεις. Στην πρώτη τάξη είναι τρίωρη. Και κατά την άποψή μας καλώς είναι τρίωρη. Συνεπώς θα απαιτήσουμε, πρέπει να απαιτήσουμε, δίωρη διδασκαλία σε όλες τις τάξεις. Και μην μου πείτε ότι στην τρίτη ηλικίου το μάθημα ήταν μονόωρο και γι' αυτό ίσως. Η απάντηση είναι, όλοι γνωρίζουμε πόσο αδικήθηκε το μάθημα θρησκευτικό στην τρίτη ηλικίου και πόσο εξασθένησε η προσφορά του, βοηθούνται και πολλών άλλων παραγόντων. Δεύτερο, πόσο η παραμέληση της χριστιανικής ηθικής που διδάσκεται ειδικά και διδασκόταν και διδάσκεται σε αυτή την τάξη, με το μονόωρη διδασκαλία, πόσο η παραμέληση αυτή έχει σαφή αποτελέσματα στην ελληνική κοινωνία. Και το τρίτο, οι πιο παλιοί γνωρίζουμε καλά την απόλυτη προχειρότητα και τις συνθήκες με τις οποίες επί υπουργείας του Υφυπουργού Πέτρου Μόραγε, εκείνος διοικούσε τότε, ο Υπουργός ήταν ο Πρωθυπουργός, περιορίστηκε τότε σε μία ώρα η διδασκαλία των θρησκευτικών στην τρίτη ηλικίου. Με απόλυτη προχειρότητα, ξαναλέω. Στο δεύτερο θέμα, της υποχρεωτικότητας, οφείλουμε να απαιτήσουμε την ένταξη στα υποχρεωτικά μαθήματα του μαθήματος των θρησκευτικών και στην τρίτη τάξη. Μια μόνο απλή σκέψη σαν επιχείρημα. Στην τρίτη τάξη θα έχουμε τρεις κατευθύνσεις. Α, ΑΒ και Β. Όχι ΑΒ και Γ. Η πρώτη, για όσα παιδιά κατευθύνονται στις θετικές επιστήμες. Η ΑΒ για αυτά που κατευθύνονται προς οικονομία, κοινωνιολογία και τα τριάφτα, και η Β για τις θεωρητικές. Και θα επιλέγουν σε κάθε κατεύθυνση και δύο μαθήματα επιλογής. Να ρωτήσω, είναι κανείς τόσο αφελής, όχι μόνο εδώ μέσα, όχι μόνο σε όλη την Ελλάδα, αλλά και στον κόσμο ολόκληρο θα βρεθεί κάποιος, έστω ένας, όταν ενημερωθεί επακριβώς για την όλη ρύθμιση. Θα βρεθεί κανείς τόσο αφελής, όχι μόνο αφελής, που να υποθέσει ότι θα βρεθούν μαθητές της τρίτης λυκείου υποψήφοι για την τριτοβάθμια, που να μην επιλέξουν δύο μαθήματα εμβάθυνσης, όπως τα ονομάζει το σχέδιο, εγώ θα τα έλεγα μαθήματα φροντιστηριακής επιμόρφωσης, ή αν θέλετε προετοιμασία, αλλά να διαλέξει ένα τέτοιο εμβάθυνσης και το μάθημα των θρησκευτικών που θα έχει μετονομαστεί όπως έχει μετονομαστεί. Γιατί, επειδή θα είναι μοντέρνο τίτλο. Θα μου πείτε, το Υπουργείο υπόσχεται ότι οι σχολές της τριτοβάθμιας με νέο νόμο θα μπορούν να ορίζουν τα μαθήματα στα οποία θα απαιτούν να εξετάζονται οι υποψήφοι τους. Και συνεπώς οι θεολογικές σχολές θα έχουν τη δυνατότητα να απαιτούν το μάθημα θρησκευτικών. Και βεβαίως εμείς μπορούμε να δεχτούμε τη ρύθμιση αυτή. Όμως, με έναν απαραίτητο όρο, να εξετάζεται όχι ως ένα από τα βασικά μαθήματα, τα 4 ή τα 6, αλλά ως ειδικό μάθημα, όπως σήμερα εξετάζονται και προσμετρώνται, παραδείγματος χάρη ξένη γλώσσα ή το σχέδιο. Η ρύθμιση που θα θεωρούσε το μάθημα των θρησκευτικών ως βασικό εξεταζόμενο για τις θεολογικές σχολές, εκτιμούμε ότι θα ήταν καταστροφική για τις θεολογικές μας σχολές. Το τρίτο θέμα μας. Να τελειώσω με αυτό, για το οποίο πρέπει νομίζω και σε αυτό να αντιδράσουμε. Είναι η μεταβολή του ονόματος του μαθήματος από θρησκευτικά σε θρησκεία και κόσμο. Καταρχήν, είναι το μόνο στο οποίο επιφέρει αλλαγή το σχέδιο. Δηλαδή, είναι το μόνο στο οποίο δείχνει το Υπουργείο ότι θέλει να επιβάλλει ουσιαστική μεταβολή.
Δεν είναι αυτό που νομίζετε, που ξέρατε, θα κάνουμε κάτι άλλο. Εκτιμούμε ότι η ονομασία αυτή οδηγεί ευθέως και σαφώς στην αντίληψη του λεγόμενου θρησκειολογικού μαθήματος, στη λειτουργία του φαινομένου της θρησκείας μέσα στον κόσμο και βέβαια στην ιστορική και πολιτιστική πορεία και δημιουργία του στη ζωή της ανθρωπότητας. Και βέβαια εμείς δεν θα είχαμε καμιά αντίρρηση αν δεν περιοριζόταν το μάθημα των θρησκευτικών μόνο σε αυτά. Αλλά αν επίσης προσπαθούσε να προσεγγίσει και τη χριστιανική μας πίστη και ζωή. Αν δηλαδή μαζί με αυτό που μπορεί και πρέπει να γίνεται μέσα στα λογικώς αποδεκτά όρια, προσφέραμε στα παιδιά μας και την πίστη των πατέρων τους. Όταν τους δείχναμε τον δρόμο του Χριστού και τα καλούσαμε να τον βαδίσουν στη ζωή τους. Το θέμα είναι μεγάλο και έχουν λεχθεί και γραφτεί πολλά. Δεν θα το λύσουμε τώρα. Θα θεωρούσαμε αρκετό να ζητήσουμε από το Υπουργείο να μην αλλάξει η ονομασία του μαθήματος στις 2 τάξεις του Λυκείου. Να παραμείνει θρησκευτικά. Θα προσθέσω μόνο τις παρακάτω εκτιμήσεις. Αν το μάθημα, και κλείνω με αυτό, αν το μάθημα γίνει αποκλειστικά γνωστικό, θρησκεολογία, ιστορία, τέχνη, πολιτισμός, τότε εύκολο θα είναι να περιοριστεί σε ώρες διδασκαλίας, γιατί υπάρχουν και προσφέρονται πάμπολες γνώσεις σήμερα. Συνεπώς, θα μπορούσαν να αφιερωθούν λιγότερες ώρες για ειδικές γνώσεις. Και γι' αυτό μπορεί να είναι επιλεγόμενο για όσους το θέλουν. Αυτά θα μας πούν. Για όσους θέλουν αυτές τις γνώσεις. Πολλές από αυτές άλλωστε προσφέρονται και σε άλλα μαθήματα. Εάν μείνει ορθόδοξο χριστιανικό θεολογικό κατά το χαρακτήρα μάθημα, όπως λέμε εμείς, τότε ιδιαιτέρως χρειάζεται 2 ώρο σε όλες τις τάξεις του Λυκείου, λόγω της ηλικίας και των προοπτικών του νέου πολίτη, είπε αρκετά και ο Σεβασμιότατος προηγουμένως, των πνευματικών ικανοτήτων και χαρακτηριστικών των 16-18 χρόνων, των μεγίστων προβλημάτων της σύγχρονης κοινωνίας, που λίγο αγγίζουν το παιδί των 12-15 χρόνων στο γυμνάσιο. Δεν μπορεί να τα περιορίσουμε αυτά τα θέματα στο γυμνάσιο. Οφείλουμε να τα δώσουμε στο Λύκειο. Ανάγκη να προβληματίζονται και να μετέχουν στις αποφάσεις τους και τα παιδιά μας για την πίστη, την ηθική ζωή, την αξιολόγηση και σύγκριση των όσων σήμερα κυκλοφορούν μέσα στο ιδεολογικό χάρος της παγκοσμιοποίησης. Αγαπητοί αδελφοί, η ευθύνη είναι δική μας. Για το μέλλον της χώρας μας και του λαού μας. Για το μέλλον της κοινωνίας, για το μέλλον αυτών των παιδιών μας. Ας μην αποφασίσουμε να βάλουμε μπροστά τους τα πάντα και εμείς να κρατηθούμε σαν ουδέτεροι διαιτητές στον αγώνα τους, στην προσπάθειά τους. Ας τους δείξουμε όλοι μαζί τα πάντα που είπα προηγουμένως. Ας τους δείξουμε όμως οπωσδήποτε και το Χριστό και τη διδασκαλία του και ας τα καλέσουμε να τον πλησιάσουν. Μπορεί να έρθουν, μπορεί και να απομακρυνθούν. Εκεί βρίσκεται η ελευθερία τους. Εκεί βρίσκεται το ως της θέλει. Και εμείς το θέλουμε αυτό. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εύχομαι Θεός να μας φωτίσει και να μας οδηγήσει σε κάποια απόφαση η οποία πρέπει να προβληθεί, να πάει από εμάς επισήμως με τη δύναμη όλου του θεολογικού κόσμου και της Εκκλησίας μας στο Υπουργείο Παιδείας. Οπωσδήποτε.